Πέπα το γουρουνάκι. Αυτός είναι ο μικρός μου αδερφός ο Τζο. Αυτή είναι η μαμά γουρουνάκι. Αυτός ο παπάς γουρουνάκι. Πέπα το γουρουνάκι. Μέρα με ομίχλη. Η Πέπα και ο Τζορτζ πηγαίνουν στην παιδική χαρά. Θέλετε να πάμε με το αυτοκίνητο? Όχι. Πόδια. Κοιτάξτε, εκεί πέρα είναι καλέ. Η παιδική εντάξει, πάμε με τα πόδια. Έλα. Ωχ, Μη φοβάσαι, Πέπα. Έπεσε ομίχλη. τι είναι η ομίχλη? Είναι ένας... Είναι στον ουρανό. Πολύ πυκνή αυτή η ομίχλη. Δεν βλέπω τη μύτη μου. Ναι. Θα έρθουμε στην παιδική χαρά κάποια άλλη μέρα. Με τόση ομίχλη είναι αδύνατο να βρουν την παιδική χαρά. Γι' αυτό η Πέπα και ο Τζορτζ πρέπει να γυρίσουν σπίτι. Λοιπόν... Πέπα, χαθήκαμε. Γεια σου, Ρεβέκα. Ναι, και εμείς το ίδιο. Θέλουμε να πάμε στην παιδική χαρά. Και εμείς θέλαμε. What the fuck?